Ράσβαν, hello from Greece. Hello from Bucharest. Λοιπόν, hello, hello, good morning. Γρηγόρη, στον παραδίδω για να κάνεις να τον ανακρίνεις, όπως εσύ ξέρεις. Ράσβαν, we have some information about the case of Claudio Cesaru and we know that PAOK wants the player in order to have another striker. We would like from you some more information about the player. For example, we would like from you to tell us the style of the player. We know that he's a striker, but can you tell us more things about the way of playing of Cesaru? Okay, first of all, I must tell you that I also know Cesaru was on a list of strikers that PAOK could possibly wanted this season, but I'm not sure they really want to make a move. Here in Romania, we know that he's about to leave from his current club, Ludogorets, and he was close to sign with a Turkish group, Konyaspor. Mm-hmm. We read also about this, yes. Για το μεταγραφικό. Ναι, ναι, yes. You want to translate? Yes, give us a second. Όπως είπε και ο Ράσβαν που έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή, αυτό ακριβώς, Γρηγόρη, το οποίο έχουμε σημειώσει από το πρωί και λέγαμε και πριν, ότι υπάρχει μεταγραφικό ενδιαφέρον και από άλλες ομάδες για τον Cesaru. Σαφώς υπάρχει ενδιαφέρον από την Konyaspor. Βεβαίως, ο παίκτης βρίσκεται στη μεταγραφική λίστα του ΠΑΟΚ, αλλά δεν ξέρουμε αν και κατά πόσο θα γίνει κίνηση για την απόκτησή του. Έτσι, 6 μήνες πριν ολοκληρωθεί το συμβόλαιό του με την Ludogorets, στην οποία ανήκει στην παρούσα φάση. Ναι, ακριβώς. About his playing style, I can tell you he's a very experienced striker with good numbers, like around 50 goals scored in 2 years in Ludogorets. Here in Romania, in Steaua, he was top scorer of the season in 2015. Look, maybe if you like, I could make a comparison with Priovic. Yes. He's not so strong. He's also not so tall. He's only 1.78 meters, but has the qualities of a good, really good finisher. He's a very mobile striker, a player who likes to help the team a lot, to be more involved in the play. And the only question for me, I think he would make a good impression in PAOK, but I'm not sure, because if you look at his last clubs, Steaua and Ludogorets, in the moment when he played, they were clubs that were one class above all the rest of the championship in Romania and also in Bulgaria. But I know he's a top striker that can handle pressure very well. Μάλιστα. Okay. Εντάξει, μας έχει δώσει αρκετά ενδιαφέροντα στοιχεία. Μας λέει ότι κάνοντας και μία σύγκριση με τον Πρίγιοβιτς, είναι ένας παίκτης ο οποίος δεν έχει τόσο έτσι δυναμική σωματοδομή, δεν είναι τόσο ψηλός. 1,78 έτσι. Ναι, ίσως αυτό βοηθάει να είναι λίγο πιο γρήγορος και ευέλικτος. Παίκτης ο οποίος συνεργάζεται αρκετά με την ομάδα του. Ποδοσφαιριστής ο οποίος είναι πάρα πολύ αποτελεσματικός και το δυνατό του σημείο είναι τα τελειώματα. Πολύ καλά τελειώματα ανέφερε χαρακτηριστικά, ναι. Ναι, σε αυτό στάθηκε πολύ. Και σίγουρα είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει δείξει πράγματα και με τις τελευταίες ομάδες του. Βέβαια, αυτό που μας λέει ο Ρασβάν είναι ότι ίσως κρατάει έτσι μια επιφύλαξη για το γεγονός ότι στις τελευταίες ομάδες του δεν υπήρχαν τόσο πολύ υψηλοί στόχοι, δηλαδή δεν χτύπησαν το πρωτάθλημα στις χώρες τους. Αλλά αυτό, κατά την προσωπική του άποψη και την εκτίμηση για τον συγκεκριμένο ποδοσφαιριστή, δεν είναι εμπόδιο, γιατί θεωρεί ότι ο Cesaru μπορεί να αντέξει την πίεση που υπάρχει σε μια ομάδα και την πίεση του πρωταθλητισμού και των υψηλών στόχων. Και είναι ένας παίκτης που θα κάνει εντύπωση, αν και εφόσον αποκτηθεί, στις τάξεις του ΠΑΟΚ. Ράσβαν, although PAOK has a very good striker like Priovic, and he is very good in finishing, sometimes we say that Prio has a problem in cooperation with other players.
And also, he's a specific type of striker, and he couldn't be so fast. Do you think that Keseru is a fast player and a player that can be cooperative with the whole team? And also, can we say that Keseru is more a second striker, more a striker that plays in a bigger area? Yes, I understand your question. As a person who watched all the Pau games this year, I know Priovic. I can tell you that any good top striker has this degree of selfishness. But Priovic is a top finisher, although he has this profile of being a box player. Keseru is true, he's more mobile, more involved in the game, because you know, we all know it's not only about scoring when you talk about a striker. He can help the team a lot and come more down to receive, to be involved in the play. If you want another example of a player who also I know was on PAOK's list this summer, but before Coach Lucescu arrived there with the previous coach, it is the former Santi player, Hamza Younes, which Younes, for me, yes. If you ask me, would be maybe the ideal player in this PAOK current squad. Okay. Να και ένα νέο στοιχείο έτσι ωραίο. Ναι, και μας βοηθάει και πολύ η απάντησή του. Ουσιαστικά τον ρωτήσαμε για το αν ο Κεσέρου είναι ένας παίκτης πιο συμμετοχικός, ένας παίκτης ο οποίος είναι περισσότερο δεύτερος επιθετικός και λύσεται και κινείται αρκετά καλά και εκτός του κουτιού, κάτι που ίσως είναι μια δυναμία του Πρίγιοβιτς κόντρα στο πολύ καλό του έτσι, στη δυνατότητα για σκοράρισμα. Μας είπε ότι ναι, σίγουρα ο Πρίγιοβιτς είναι ένας παίκτης με εξαιρετικό τελείωμα και ένας παίκτης ο οποίος αγωνίζεται κυρίως στο κουτί. Ο Κεσέρου είναι ένας παίκτης ο οποίος μπορεί να κινηθεί σε μια μεγαλύτερη περιοχή, ίσως να είναι και λίγο πιο συμμετοχικός. Όντως είναι ο ρόλος του αυτός του δεύτερου επιθετικού και σίγουρα μπορεί έτσι να βοηθήσει και να συμπληρώσει χαρακτηριστικά έτσι πως μας τον παρουσίασε. Τώρα στο φινάλε μας είπε ότι κατά την προσωπική του άποψη, γνωρίζοντας έτσι και πράγματα για τον προπονητή του ΠΑΟΚ, τον κύριο Λουτσέσκου, και οι προηγούμενες συνεργασίες του, ίσως αυτό ο ποδοσφαιριστής με τον οποίο συνεργαζόταν στην Ξάνθη, ο Χαμζά Γιουνές, είναι επίσης μια εξαιρετική περίπτωση για αυτά που θέλει ο προπονητής Λουτσέσκου από τους επιθετικούς του. Για τον Χαμζά Γιουνές, ακριβώς τα λέγαμε και προηγουμένως, είναι μια περίπτωση η οποία θα κούμπωνε εξαιρετικά στον ΠΑΟΚ δεδομένη τη συνεργασία του ποδοσφαιριστή με τον Ράσβαν Λουτσέσκου, έτσι, ο Γιουνές, ο οποίος ναι. Τώρα είναι στα βάθη της Τουρκίας. Λοιπόν, πάμε παρακάτω, ναι. Ράσβαν, we also want to learn from you some other things about the career of Keseru. Can you remember if the player had any big injuries in his career or any season that he couldn't play a lot of games? No, as far as I know, and I can go back like 10 years before, he always played a lot of games, always in the first team. Look, he left Romania at a very small age, maybe around 19 or 20 years. And he played in France, in Nantes, at all the levels, for the youth team, then the Ligue 1, and then had more experience in French football, like Angers or Bastia, but never a serious injury. In fact, I think it's one of his qualities, even if when you look at him, you wouldn't think this or doesn't seem so strong, but he's very strong on his feet, a player, has this force that always helps him, and has a deadly left foot.
Η ερώτηση που του κάναμε σχετιζόταν με την καριέρα του μέχρι σήμερα και το αν θυμάται ο Ρασβάν ότι ο ποδοσφαιριστής ενδεχομένως να αντιμετώπισε κάποιο σοβαρό τραυματισμό ή να είχε κάποια χρονιά που για κάποιο λόγο να μην είχε πολλά παιχνίδια. Μας είπε ότι όσο θυμάμαι, και έκανε και μια έτσι μικρή αναδρομή αναφερόμενος στα πρώτα του χρόνια στα οποία πήγε και στην Γαλλία, γιατί αναφέρεται και εσύ, Ελένη, με τον Σταύρο πριν ότι είναι γαλλοθρεμένος ποδοσφαιρικά. Βεβαίως, πάντως, αρκετά χρόνια. Από τότε μέχρι και σήμερα, ο συνάδελφος μας λέει από την Ρουμανία ότι ο Κεσέρου έχει μόνο γεμάτες σεζόν, δεν αντιμετώπισε ποτέ κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα τραυματισμού. Είναι ένας παίκτης ο οποίος μας τον παρουσιάζει ως πολύ δυνατό και σε επίπεδο σωματοδομής και πολύ καλά έτσι γυμνασμένο. Εντάξει, σίγουρα είναι και θέμα τύχης καμιά φορά οι τραυματισμοί. Και ένας παίκτης ο οποίος έχει ένα φαρμακερό αριστερό πόδι. Θανατηφόρο, όπως ανέφερε ο Ράσβαν. Θανατηφόρο αριστερό πόδι. Ναι, και νομίζω ότι όποιος έτσι παρακολούθησε και κάποια βίντεο που έχουν μπει στο θέμα του ΠΑΟΚ 24 το πρωί, κατάλαβε ότι μιλάμε για έναν παίκτη ο οποίος πραγματικά τελειώνει με εκπληκτικό τρόπο με το αριστερό. Να ρωτήσουμε κάτι, Γρηγόρη, γιατί μιας και έχουμε τον Ράσβαν, ο οποίος είναι Ρουμάνος, αν είναι αλήθεια ότι Στεάου ενδιαφέρεται για εκείνον, γιατί υπάρχει το Νοέμβριο δημοσίευμα για την Στεάου και κάπου εκεί τοποθετείται και ο Κεσέρου για τον μέλλον του. Ράσβαν, we would like to ask if it's true that Στεάου is also interested in Κεσέρου. No, as far as we know here, Stella has this policy of not really wanting to try a second experience with a player that has already been there. And also in this moment they are covered very well in this position. They have two strikers about the same value. Also, they are not willing to pay a salary that Kesheru would mean for Kesheru the salary that Stella could pay would be a step back, you know, after the goal. We understand. Όχι, δεν υπάρχει θέμα από ό,τι αντιλαμβανόμαστε με Στεάουα και Κεσέρου. Δεν είναι σε φάση, σε διάθεση η ομάδα της Ρουμανίας να προχωρήσει σε μια τέτοια απόκτηση ποδοσφαιριστή. Όπως είπε και ο ίδιος, θα είναι ένα πισωγύρισμα για τον ίδιο, τουλάχιστον οικονομικά. Ναι, και νομίζω ότι εμένα μου έκανε εντύπωση σε αυτήν την απάντηση και το γεγονός ότι είναι και μια πολιτική της Στεάουα να πουλάει. Να και να πουλάει και να μην έχει δεύτερες εμπειρίες από ποδοσφαιριστές. Δηλαδή, παίκτες που έχουν φορέσει τη φανέλα της, σπάνια μπορεί να ξανασυμβεί αυτό στη διάρκεια έτσι, της ποδοσφαιρικής τους καριέρας. Εντάξει, είναι κάτι και αυτό ένα στοιχείο. Νομίζω ότι για τον ΠΑΟΚ αυτό δεν ισχύει γενικά, άμα κάνουμε μια σύγκριση. Να του κάνουμε και μια τελευταία ερώτηση. Ράσβαν, thank you very much for that conversation. It was very helpful for us. If you call me about this, allow me to send this message to all the PAOK fans who maybe listen to you right now, that I tell them to have a lot of faith because there are only 13 games to go, but also to be close and behind this team, to have complete faith because they are doing a good job, and I know that in these 13 games there will be also maybe not so good moments or moments when they have to be behind their team, because I believe 100% that come the month of May they will have all the reasons to celebrate. I'm going to translate your perfect message later, but first I would like to have one last answer from you. Yes. We would like to be sure about the case of Keseru, and I would like to ask you, can you tell me, are you sure that Keseru is going to leave Ludogorets? And also, can you tell us how much money wants Keseru for a new contract? Oh, look, maybe this is too much for me, but I think I don't know exactly the salary that he have there, but I think no more than maybe 400,000 a season, something like this. 400, maximum 500,000. Okay. And yes, but I know he is that going to... he reached an agreement with the club to leave. And here in Romania, the newspapers wrote that he was very, very close to an agreement with Konyaspor, as I told you. That's why it was a surprise for me. And I still have some question marks about this, the PAOK interest.
Okay, okay. Thank you very much and for your message. Thank have you. A nice day. Thank you, Ράσβαν. Thank you. Okay, thank you. Have a nice day, you too. Πριν μεταφέρεις το μήνυμα το εκπληκτικό του Ράσβαν έτσι στον κόσμο που μας ακούει, να πούμε, γιατί εγώ τον γνωρίζω σχετικά καλά τον άνθρωπο, τον συνάδελφο από τη Ρουμανία, ότι παρακολουθεί ανελιπώς τα παιχνίδια του ΠΑΟΚ. Δεν έχει χάσει ούτε ένα και γι' αυτό μπορούσε να μας κάνει μάλλον την σύγκριση και Σέρου Πρίγιοβιτς, γιατί δεν έχει χάσει πραγματικά παιχνίδι. Ούτως ή άλλως το έχουμε πει επανειλημμένα ότι οι Ρουμάνοι ενδιαφέρονται πολύ για τον Ράσβαν Λουτσέσκου και τα πεπραγμένα του στην Ελλάδα και γι' αυτό γνωρίζει και τον Γιουνές από την Ξάνθη, γιατί η πορεία τους και τα μάτια τους ήταν στραμμένα από πολύ νωρίς εδώ και στον Λουτσέσκου. Ναι, ναι. Και νομίζω, Ελένη, ότι έκανες κομβική έτσι, επιλογή με τον συγκεκριμένο συνάδελφο από τη Ρουμανία, γιατί όντως ήξερε πάρα πολλά πράγματα. Από τους λίγους που ξέρουν τόσο καλά τον ΠΑΟΚ. Λοιπόν, να μας δώσεις την απάντηση στα τελευταία δύο πολύ ωραία που είπε ο Ράσβαν, για να πάμε και στο διάλειμμα, γιατί ξεφύγαμε λίγο. Ναι, ακριβώς. Αρχικά στο μήνυμά του είπε ότι θέλω να στείλω ένα μήνυμα στους οπαδούς του ΠΑΟΚ που με ακούν ότι θα πρέπει να έχουν πολύ μεγάλη πίστη στην ομάδα. Έχουν μείνει 13 παιχνίδια. Μπορεί ο ΠΑΟΚ να τα καταφέρει και να πάρει το πρωτάθλημα. Θα έρθουν και δύσκολες στιγμές. Θα πρέπει να είναι ενωμένοι και συσπηρωμένοι. Αλλά πιστεύω πραγματικά ότι ο ΠΑΟΚ μπορεί να καταφέρει και να πετύχει τον στόχο του σε αυτά τα παιχνίδια που απομένουν και εννοεί την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Νομίζω ότι αυτό είναι πολύ ιδιαίτερο από μόνο του το μήνυμα, με πρωτοβουλία δική του Ράσβαν του συναδέλφου. Και όσον αφορά στην απάντηση που μας έδωσε, είπε ότι αυτό που ξέρουμε στη Ρουμανία και σας ανέφερα και στην αρχή είναι ότι ο ποδοσφαιριστής Κεσέρου ουσιαστικά έχει μια άτυπη συμφωνία με τη Λουτογκόρετς να φύγει από εκεί. Είναι πολύ πιθανό να πάει στην Κόνια. Γι' αυτό τον λόγο του έκανε και εντύπωση το ενδιαφέρον του ΠΑΟΚ και κρατάει έτσι μια πισινή και ένα ερωτηματικό για το κατά πόσο ο ΠΑΟΚ είναι αποφασισμένος να κινηθεί για τον Κεσέρου, γιατί η Κόνια έχει προχωρήσει αρκετά. Και επειδή του κάναμε και μια ερώτηση για να έχουμε μια εικόνα έτσι για το κόστος της συγκεκριμένης κίνησης και του συμβολαίου του παίκτη, μας είπε ότι με σιγουριά δεν μπορεί να μιλήσεις και όντως δεν μπορεί να μιλήσεις, αλλά εκείνος εκτιμάει ότι με 400-500.000 ευρώ τον χρόνο ίσως ο ΠΑΟΚ θα μπορούσε να κάνει δικό του τον Κεσέρου. Ωραία, νομίζω ήταν σαφέστατος και πήραμε και εμείς μια καλύτερη εικόνα για τον Κεσέρου που από το πρωί βρίσκεται στην πρώτη γραμμή της επικαιρότητας για τον ΠΑΟΚ.